επιχειρηματία. Με απόλυτη οργανωτική και αγωνιστική επιτυχία ολοκληρώθηκε σήμερα το πρωί στα Τρίκαλα ο τέταρτος ημιμαραθώνιος αγώνας δρόμου. 650 αθλητές και αθλήτρες κάλυψαν μια διαδρομή 21 χιλιόμετρων, η οποία είχε φυτερία την Καλαμπάκα και τερματισμό την κεντρική πλατεία Τρικάλων. Παρά το γεγονός ότι οι καιρικές συνθήκες δεν ήταν και οι καλύτερες, όλοι οι συμμετέχοντες τερμάτισαν στον αγώνα και ανανέωσαν το ραντεβού τους για την επόμενη σεζόν. Ο Μιχάλης Παρμάκης του Πανελληνίου Γυμναστικού Συλλόγου ήταν ο πρώτος τερματίστας στον ημιμαραθώνιο δρόμο Τρικάλων Καλαμπάκας. Έτρεξε την απόσταση σε χρόνο 1 ώρα και 5 λεπτά, ενώ δεύτερος τερμάτισε ο Κούσας Πούλης του Παναθηναϊκού, που έλκει την καταγωγή του από την Αγριλιά. Στην τρίτη θέση ήταν ο Παναγιώτης Τζαναβάρας. Τα περισσότερα λόγια ανήκουν στους πρωταθλητές, στους ανθρώπους που πρωταγωνιστούν. Και εγώ ήταν η πρώτη φορά που ήρθα, αν και όπως είπα και πιο πριν όταν τερμάτισα, έχω έρθει πολλές φορές στα Τρίκαλα, γιατί έχω πάρα πολύ καλούς φίλους εδώ, έχω κάνει πολλές προετοιμασίες και την αγαπώ αυτή την πόλη, γιατί ξέρω ότι αγαπάει τον αθλητισμό και δεν το λέω έτσι αυτό. Και σήμερα πραγματικά έμεινα έκπληκτος, αν και ο καιρός δεν ήταν πολύ καλός και δεν βοήθησε τη διοργάνωση. Ήταν όλα άψογα και μπορώ να πω ότι αυτό οφείλεται βασικά στους αθλητές, γιατί χωρίς αθλητές δεν μπορείς να κάνεις ένα καλό αγώνα. Όλα έγιναν πάρα πολύ επιτυχημένα. Η διοργάνωση, όπως το είπατε και εσείς, έχει γίνει θεσμός και από πλευράς μας, σαν αθλητές, ήταν τιμή μας που συμμετείχαμε σε αυτή τη μεγάλη διοργάνωση. Πιστεύω ότι η βροχή δεν επηρέασε αρνητικά τους αθλητές. Μπορώ να πω ότι ίσως ήταν και καλύτερα από το να έχει ένα δυνατό ήλιο. Είμαι πολύ ευχαριστημένος από τη συμμετοχή. Πάρα πολύ κόσμος. Ευχαριστημένος από την οργάνωση. Ευχαριστημένος και από τον εαυτό μου. Πιστεύω ότι πήγα πολύ καλά, 1.45. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια στους διοργανωτές, συγχαρητήρια σε όλους τους αθλητές, τους τρικαλινούς αλλά και τους που ήρθαν από όλες τις πόλεις. Έχουν επάξια οι διοργανωτές του αγώνα αλλά και οι φορείς οι οποίοι στήριξαν οικονομικά και ηθικά την άρτια διοργάνωση. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους ανθρώπους που δουλέψαν για να πετύχει και μάλιστα να αναβαθμιστεί ο τέταρτος ημιμαραθώνιος. Θέλω να ευχαριστήσω όλους τους αθλητές που ήρθαν από όλη την Ελλάδα να συμμετάσχουν. Θέλω να ευχηθώ σε όλους όσοι συνεχίζουν και θα τρέξουν για τη χώρα μας, θα συμμετάσχουν σε μεγάλους αγώνες, καλή επιτυχία και πιστεύω κάθε χρόνο θα είμαστε εδώ με συνεργασία και συνέργεια για να γίνεται ακόμα καλύτερος αυτός ο μη μαραθώνιος.